face. You ready? Γεια σας παιδιά, είμαι ο Οδυσσέας από το techaddict.gr και σήμερα σε ένα ακόμα μάθημα Photoshop θα δούμε πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε σε μια φωτογραφία το εφέ του zoom, δηλαδή πώς μπορούμε να μετατρέψουμε μια φωτογραφία έτσι ώστε να φαίνεται ότι κάνουμε απότομα zoom πάνω στο σημείο ενδιαφέροντος. Λοιπόν, για το συγκεκριμένο μάθημα θα χρησιμοποιήσουμε μια φωτογραφία του Neymar. Είναι ενδιαφέρον μάλλον αυτό το εφέ όταν φαίνεται πάνω σε μια εικόνα που περιέχει ας πούμε μια δράση, ένα κάτι, μην είναι απόλυτα στατική. Εδώ βλέπουμε τον Neymar που παίζει μπάλα, άρα μας βολεύει. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, πρώτη κίνηση είναι να επιλέξουμε το σημείο ενδιαφέροντος που είναι ο ποδοσφαιριστής και η μπάλα μαζί. Υπάρχουν πολλοί τρόποι βέβαια να επιλέξετε το ποδοσφαιριστή. Εγώ αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσω το Quick Selection Tool που βρίσκεται ακριβώς εδώ. Λοιπόν, κρατώντας πατημένο το αριστερό κλικ και σέρνοντας, αυτό μπορεί και επιλέγει όλα τα σημεία που εμείς θέλουμε. Ωραία, και τα χέρια, τα δάχτυλα, πολύ καλά. Εδώ η καλτσούλα μπορεί να μας κάνει λίγο πρόβλημα. Θα κάνω για να επιλέξουμε και την μπάλα. Όταν θέλουμε, βλέπετε όπως τώρα, ας πούμε έχω επιλέξει και το χορτάρι κάτω στην μπάλα. Όταν θέλουμε να αποεπιλέξουμε κάτι, πατάμε το Alt, κρατάμε πατημένο και με το αριστερό κλικ πατάμε τα σημεία που δεν θέλουμε ώστε να αποεπιλεγούν και πάλι. Λοιπόν, πάμε λίγο να φτιάξουμε την κάλτσα. Εδώ θέλει λίγο παραπάνω. Πήγε και επέλεξε όλο το χορτάρι τώρα. Πατάμε το Alt, 1, 2, εντάξει, επανήλθε. Και λίγο εδώ στο παπούτσι από κάτω. Ωραία. Δεν χρειάζεται να είναι απόλυτα άψογη για το συγκεκριμένο εφέ η επιλογή μας. Λοιπόν, κάνουμε λίγο zoom out. Ωραία, έχουμε επιλέξει τον ποδοσφαιριστή μας. Λοιπόν, πριν να φτάσουμε στο τελευταίο βήμα, πρέπει να κάνουμε το εξής. Θα χρησιμοποιήσουμε μια επιλογή που μπορούμε να τη βρούμε εδώ. Select, Modify, Feather. Το Feather τι θα κάνει? Θα κάνει την εναλλαγή ανάμεσα στον ποδοσφαιριστή και το zoom, το οποίο θα εφαρμοστεί στο background, να είναι ομαλή. Γιατί αν δεν το επιλέξουμε αυτό, θα φαίνεται πολύ έντονα η εναλλαγή ανάμεσα πολύ απότομη μάλλον η εναλλαγή ανάμεσα στον ποδοσφαιριστή και τον background, οπότε δεν θα φαίνεται ωραίο το αποτέλεσμα. 15 είναι καλή η τιμή ας πούμε για το feather radius. Και τώρα αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να επιλέξουμε τον background εκτός από τον ποδοσφαιριστή. Τώρα έχουμε επιλέξει τον ποδοσφαιριστή, άρα τώρα πρέπει να αντιστρέψουμε την επιλογή που έχουμε κάνει, οπότε πάμε select, inverse. Ωραία, και τώρα έχουμε επιλέξει το περίγραμμα. Επόμενο βήμα και πιο σημαντικό είναι από τα φίλτρα. Filter, Blur, Radial Blur. Ωραία. Στο Blur Method επιλέγουμε Zoom, που είναι ακριβώς για να zoomάρουμε. Quality ας το αφήσουμε στο Good, δεν πειράζει. Το Amount βλέπετε όσο το αλλάζω στο Blur Center εδώ που δείχνει, μας δείχνει ακριβώς πόσο έντονο θα είναι. Δεν χρειάζεται να το πάτε πολύ, γύρω στο 34 είναι μια χαρά. Πατάμε OK και βλέπετε εδώ τώρα το αποτέλεσμά μας είναι ένα ωραιότατο zoom στον ποδοσφαιριστή, το οποίο δείχνει ας πούμε ότι ο φακός της κάμερας απότομα εστίασε πάνω του και όλο το γύρο θόλωσε και δείχνει να πηγαίνει κατευθείαν προς το ποδοσφαιριστή ας πούμε κάμερα απότομα. Λοιπόν, αυτό ήταν το μάθημα, δεν ήταν κάτι δύσκολο ή ιδιαίτερο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε ένα like στο βίντεο, κάντε και subscribe στο κανάλι για να ενημερώνεστε πότε ανεβαίνουν νέα βιντεάκια και επισκεφτείτε και το blog για να δείτε διάφορα κολπάκια και δωρεάν προγράμματα τα οποία θα ανεβάζω για να σας ενημερώνω.
Είμαι ο Οδυσσέας από το techaddict.gr. Ως το επόμενο βίντεο. Γεια σας. Are you ready?